Το ότι η κυβέρνηση έχει πάρει 20.000 και αναπληρωτές περίπου σε πρώτη φάση αποδεικνύει ακριβώς το γεγονός ότι είναι ανάγκη όσο ποτέ άλλοτε για άμεσο διορισμό μόνιμου προσωπικού στην εκπαίδευση. Είναι πάνω από 33.000 συνάδελφοι που δουλέψανε πέρσι. Άρα το ότι πήρε 20.000 συναδέλφους δείχνει ότι πάγιες και διαρκείς ανάγκες ετών πλέον καλύπτουν από αναπληρωτές. Ταυτόχρονα έχουμε να πούμε ότι δεν έχουν καλυφθεί τα κενά, ειδικά στη γενική εκπαίδευση δευτεροβάθμια, η κάλυψη κινείται γύρω στο 35-40%. Μπορεί να υπάρχουν κάποιες διαφοροποιήσεις από ειδικότητα σε ειδικότητα, αλλά έχει πάρει 1.700 κάτι αναπληρωτές, τη στιγμή που μόνο την περσινή χρονιά έχει φτάσει κοντά στις 5.000 και υπάρχουν και συνταξιοδοτήσεις της φετινής χρονιάς. Απαιτούμε άμεσα να καλυφθούν όλα τα κενά σε μια φάση τώρα μέσα στο Σεπτέμβρη με αναπληρωτές και απαιτούμε να λυθεί άμεσα το πρόβλημα που διονύζεται τόσα χρόνια με διορισμό μόνιμου του προσωπικού στην εκπαίδευση, ώστε και οι μαθητές να μπορούν να έχουν τον καθηγητή τους από την αρχή της χρονιάς σε μια πιο ομαλή κατάσταση, να μπορεί η εκπαιδευτική δραστηριότητα να προχωρήσει όπως πρέπει. Ταυτόχρονα καλούμε να πάρθουν μέτρα για τους χιλιάδες συναδέλφους που ήδη έχουν φύγει στην επαρχία, κυρίως στα νησιά και στις τουριστικές περιοχές, όπου υπάρχει τεράστιο πρόβλημα με τη στέγασή τους, τις μεταφορές, τη σύντηση, έτσι ώστε να διευκολυνθούν στους όρους διαβίωσής τους. Ταυτόχρονα διεκδικούμε την εξίσωση των δικαιωμάτων μονίμων και αναπληρωτών.